γιατί με ξυπνάνε κάθε φορά πριν ο Θεός δώσει τη μέρα, ειλικρινά δεν το έχω καταλάβει ακόμη. Πάμε να μαζέψουμε τα αυγά από την κοτούλα να φάμε πρωινό. Δεν μπορώ να βάλω κάτι άλλο με το μυαλό μου. Ό,τι και να βάλεις θα το φας. Ναι, αυτό το κατάλαβα. Πρωί Σαββάτου και η ομάδα έχει αποφασίσει να φύγει ένα διήμερο-τριήμερο στη Βουλγαρία, να οδηγήσει σε επαρχιακό ορεινό στροφιλίκι με προορισμό το Ντεβίν και τα γύρω αξιοθέατα όπως το Devil's Throat, το Eagle's Eye, αν δεν κάνω λάθος, και γενικά να περάσουμε καλά εκμεταλλευόμενοι το ότι θα έχει πολύ καλό καιρό και μιας και είναι προς τα τέλη Οκτώβρη δεν θα είναι και πολλές ευκαιρίες για οδήγηση και εκδρομή από εδώ και έπειτα. Για μένα από την άλλη αυτή η βόλτα ήταν η πρώτη ευκαιρία να βγω για πρώτη φορά στο εξωτερικό με τη μοτοσυκλέτα, να περάσω για πρώτη φορά σύνορα, όχι μόνο με τη μοτοσυκλέτα, γενικά οδικός.
Είμαστε στο εξωτερικό και τώρα εγώ σε μιλάω μέσα από το χρόνο. Θα σε πάρω όταν φτάσουμε στην Βουλγαρία πηγαίνουμε. Βουλγαρία. Θα την πω την Ειρήνα να σε πάρει γιατί τώρα δεν το κουράω το κράνος, το έχω απέξει τη σήμερα. Έγινε, γεια. Έξι μοτοσικλέτες, 9 Λάρισα Motorriders, σφιχτά στροφιλίκια, πυκνό πευκό δάσος, μικρές κομμοπόλεις, χωρίς ιδιαίτερη ομορφιά. Και κάτι το οποίο μου έκανε τρομερή εντύπωση, αυτή η έντονη μυρωδιά του ξύλου σε κάθε του μορφή. Φρέσκο, φρεσκοκομμένο ή καμένο. Πριν τον Ντεβίν, μια μικρή στάση στο φράγμα του Ντοσπάτ, ένα γνωστό σημείο στο οποίο πολλοί από τους ανθρώπους που ταξιδεύουν σταματούν εκεί για φωτογραφία και μια μικρή στάση. Δηλαδή δεν το κοιτάω, θα δω. Όταν ανάψω ένα μπάικ, Δεν μιλάμε για βενζίνη τώρα, μιλάμε για λάδι. 4 λίτρα βενζίνα και 2 λάδι λένε. Ένα σάντουιτς, λίγο ξεμούδιασμα. Τέλος, σε λίγη ώρα θα φτάναμε στον προορισμό μας, τον Ντεβίν, στο ξενοδοχείο μας, να χαλαρώσουμε, να ξεκουραστούμε, μιας και έχουμε ξεκινήσει από πολύ νωρίς το πρωί, και σίγουρα να φάμε γιατί έχουμε πεινάσει απίστευτα. Όπως γίνεται βέβαια πάντα, μόνο φαγητό δεν γίνεται, επομένως η ομάδα έπρεπε να το διασκεδάσει όπως κάνει πάντα. Αυτό να ήταν σε μας. Σαν να ήξερε τι την περιμένει την επόμενη μέρα. Τα μάτια σου. Μετά από ένα πολύ καλό ύπνο και ένα πολύ δυνατό πρωινό, η δεύτερη μέρα φαινόταν ότι θα είναι μια εύκολη, χαλαρή μέρα. Φαινόταν. Μόλις βγούμε φεύγουμε πάνω ή κατέβηκαν όλοι? Θα είχε κάποιες δυσκολίες. Κύριε μου, έχω ωραία πέτρα για εσάς. Δώστε το κρίμα του παιδάκι. Να είστε καλά και άντε κρίμα του παιδάκι. Ναι, όχι ακριβώς, κάτι τέτοιο.
πρώτη στάση θα ήταν στη σπηλιά Γιαγκοντίνσκα, ένα κοντινό σπηλιό χωρίς ιδιαίτερη ομορφιά ή κάποια ιδιαιτερότητα. Μια πρώτη επίσκεψη σαν ένα από τα σημεία της περιοχής που επισκέπτονται πολλοί. Ωστόσο, στο δρόμο για τη Γιαγκοντίνσκα πετύχαμε αρκετά τζιπ τα οποία μας σταμάτησαν και σε κάποιο σημείο να μας ενημερώσουν για τις τιμές και για τον τρόπο που μπορούμε να ανεβούμε στο Eagle's Eye, το οποίο ήταν το επόμενο αξιοθέατο που θέλαμε να επισκεφθούμε. Όλοι δεχόντουσαν να πάρουν μέχρι 7 άτομα ενώ ήμασταν 9 και μέχρι να αποφασίσουμε εμφανίστηκε κάποιος ο οποίος είπε ότι ok, και τους 9 με το Jeep, 8 πίσω, ένας μπροστά, και έτσι δεχτήκαμε. Και εκεί ξεκίνησε η περιπέτεια. Βγαίνουν μια εξέδρα έξω στο κενό. Ναι. Σε πάρουν τα Jeep αυτά που κάνουν παζάρα εκεί στον δρόμο, ρε. Η ανάβαση για το Eagle's Eye ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Δεν φαίνεται στο βίντεο, η κλίση ήταν μεγάλη, τα σημεία ήταν πολύ δύσκολα. Υπήρχαν και επικίνδυνα σημεία. Γενικά, για όσους θέλουν να το επισκεφθούν, είναι ένα απίστευτο σημείο, πολύ όμορφο, αλλά όσοι φοβάστε τα ύψη και τις κλίσεις, να είστε λίγο προετοιμασμένοι. Που είμαστε τώρα. Δεν σίγουρα κάνα τρεπάτια εκεί να... Πρέπει να κάνουν τα κράτη. Δεν τους κόβω και το πραγματικό μας. Θα και το πλατάξω. Αφού παγώνονται με πόρτο για να μην κάνουμε πρόσκληση. Ή κάνουμε τα τρεμάτσα, όσο μπορούμε να σταματήσουμε.
το πιστεύω. Ωραίος. Slowly, slowly. Slowly, slowly. Here the sun. Εντάξει. Πόση ώρα κάναμε για να ανεβούμε? Κοίταξε το δάσος πως φαίνονται τα χρώματα, Κατεβαίνετε με προσοχή γιατί αυτά Απέναντι εκείνο το βουνό είναι φτάσει στα 1600 στα 1000. Λοιπόν, ο δρόμος για να ανεβείς δεν είναι απλά δύσκολος. Μοτοσυκλέτα ανεβαίνει μόνο enduro και motocross, ξεκάθαρα. Και αυτό με δυσκολία. Για αυτοκίνητο δεν το συζητάμε ούτε καν. Επιλέξτε οδηγό και τζιπάκι και μπείτε 3-4 άτομα, όχι παραπάνω. Λοιπόν, εκεί που είναι ο Δημήτρης τώρα πάνω, βασικά εκεί που είναι οι άλλοι, είναι στα 1600 μέτρα. Θα κατεβούμε στην Εξέδρα στα 1000 μέτρα. Και είναι κανονικά ανάβαση. Και να φανταστείς, πριν από 4 χρόνια έλεγα τον Μπράπα, πού μας πάει ο μαλάκας που πήγαμε στο ακροτήρι κάτω, στο Τέναρο. Κοίτα τώρα τι κάνει. Το Τέναρο μπροστά σε αυτό τώρα εδώ το πράγμα είναι αμμουδιά στους νέους σπόρους, στην Πλαταμόνα. Προσέξτε, μην γλιστρήσετε, θα βρεθούμε κατευθείαν Σκόπια. Πιαστείτε χέρι-χέρι να μην γίνει καμία μαλακιά. Ρε φίλε, σήμερα. Ναι, καθίστε εκεί, ελάτε. Ελάτε πίσω από μένα. Εγώ το ένιωθα λίγο ασταθές. Ναι, και εγώ το ένιωσα. Το ένιωσες κι εσύ έτσι. Ελάτε πιο μπροστά. Ελάτε πιο μπροστά. Πείτε, τι να πείτε? Riders! Riders! Εντάξει, αυτός κατέβηκε με το μωρό αγκαλιά, respect. Κοιτάχει τα κιλάκια το που τη βλέπω. Κοιτάξτε το κιλάκι. Ναι. Say hi to the camera. Thanks a lot. Κάνοντας λοιπόν όλη αυτή την ανάβαση και όλο αυτό το ποδαρόδρομο, φορώντας κιόλας ασφάλτινες μπότες αγωνιστικές, γιατί για κάποιο λόγο δεν έχω τουριστικές,
Και κατεβαίνοντας πάλι στη Γιαγκοντίνσκα, το τελευταίο μέρος που θέλαμε να επισκεφθούμε ήταν το Devil's Throat. Ένα σπήλαιο το οποίο έχει είσοδο από χαμηλότερο σημείο. Ένα αρκετά βαθύ σπήλαιο με τρεχούμενα νερά, καταράκτες, λίμνες και σημείο το οποίο δεν έχει ανακαλυφθεί μέχρι που είναι το βάθος του. Μάλιστα μας είπαν ότι 2 φορές δοκίμασαν, 2 δίτες και χάθηκαν και οι 2, δεν βγήκαν ποτέ. Αυτό που δεν μου είπε ο Χρήστος ήταν το πώς βγαίνει. Το σπήλαιο έχει μια είσοδο από το πάρκινγκ και αφού κατέβεις στο χαμηλότερο του σημείο, από εκεί και έπειτα η μόνη έξοδος είναι μια κάθετη σχεδόν σκάλα με 400 περίπου σκαλοπάτια, γλιστερά, μικρά σε κάποιο σημείο, πολύ στενά. Τα οποία νομίζω είναι δύσκολο να τα ανέβεις ακόμη και αθλητικό, τουλάχιστον εγώ. Και επίσης βγαίνοντας από το σπήλαιο πρέπει να περπατήσεις περίπου 500 μέτρα για να φτάσεις πάλι στο πάρκινγκ με τις μηχανές. Άρα ό,τι φάγαμε στο πρωινό εξανεμίστηκε. Λοιπόν, πού είναι να ανεβούμε? Να το εκεί. Εκεί πάνω θα ανεβούμε. Πες να μην το πιάνουμε. Το δείχνει τσουκίδα. Ναι, έλα βγαίνουμε, μπάμπα. Εννοείται, γιατί να σου πω ψέματα. Πρόσεχε το κεφάλι σου εδώ. Δεν έχουμε πει ακόμα τι έτσι δεν είναι. Όχι αγάπη μου, δεν θα το καταλάβεις καν. 10 σκαλοπάτια είναι ακόμα, έλα. Είναι τόσο λίγο που θα μου πεις να το ξανακάνουμε. Δεν είναι μαζό. Ω μαλάκα, εδώ στενεύουνε κιόλας. Εντάξει. Αν γι' αυτό είπε ο δικός θα κάτσουμε μετά για καφέ. Τόσα χρόνια ακόμα δεν τον έμαθα τον μπούστη. Τι έβρισες, Άγγελε?
Τραβάς. Ναι. Γιατί? Ανέβηκαν οι παλμοί πολύ. Τα ίδια όλα. Α, με τραβάς. Πού είναι το μαγνητικό, γιατί δεν το βλέπω. Το έβαλα τσέπη γιατί έμεινα μπαταρία όπως ανέβαινε. Α, λέω μην το έχεις. Είσαι έτοιμος. Αργή αυτή. Τι κάνει, δεν έχεις το χρονοδιακό. Είδες. Έλα. Αμπός. Η τρίτη μέρα ήταν η μέρα της επιστροφής. Δεν θα επισκεπτόμασταν κάποιο σημείο ενδιαφέροντος. Θα επιστρέφαμε σιγά σιγά προς τον Προμαχώνα και προς τη Λάρισα. Ωστόσο ο Χρήστος φάνηκε προφητικός και έξω από τη Θεσσαλονίκη στον περιφερειακό λίγο πριν από τα διόδια η κάμερα έφυγε από τη μηχανή και χάθηκε. Τελικά δεν έχει σημασία το ταξίδι, σίγουρα όχι ο προορισμός. Σημασία έχει η παρέα που το κάνεις.